Ρομπότ στρατιώτες με AI εναντίον ανθρώπων για πρώτη φορά στον πόλεμο στην Ουκρανία. Η US Robotics ανακοίνωσε ότι τον Μάρτι έστειλαν στην Ουκρανία δύο ανθρωποειδή ρομπότ, τα γνωστά Phantom MK1, για χρήση στο πεδίο της μάχης. Είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιούνται στο πεδίο μάχης ρομποτικά για μάχη ρομπότ με άνθρωπο. Τα MK1 αναγνωρίζουν στόχο, μεταφέρουν εφόδια και κάνουν εργασίες υψηλού κινδύνου στο πεδίο μάχης. Μοιάζουν με πραγματικό στρατιώτη, έχουν ύψος 1,75, βάρος 80 κιλά, ενσωματωμένη τεχνολογία AI, κάμερες, αισθητήρες διακίνηση με σταθερότητα, αθόρυβες αρθρώσεις ώστε να μην το παίρνει είδηση ο άνθρωπος. Εργαλεία που κάνουν άνηση τη μάχη με εμάς τους ανθρώπους. Εξάλλου το όνομα Phantom τα λέει όλα. Φάντασμα δηλαδή απέναντι στον άνθρωπο. Ένα ρομπότ που σε διάφορες επιδείξεις της εταιρείας το έχουμε δει να χειρίζεται άψογα, όπλα και να πυροβολεί. Αλλά η US Robotics αναφέρει ότι τα ρομπότ στην Ουκρανία ακόμη δεν έχουν φωνική εξουσιοδότηση. Τούτα δεν είναι σενάρια επιστημονικής φαντασίας με στρατιώτες τύπου Terminator, Schwarzenegger. Συμβαίνει τώρα στον πόλεμο στην Ουκρανία. Είναι πραγματικότητα. Η εταιρεία θα παραδώσει 50.000 ρομπότ έως το τέλος του 2027 για χρήσεις σε στρατιωτικές, αστυνομικές επιχειρήσεις ή προσωπικής φρούρησης σε εταιρείες security. Η ηθική στον πόλεμο της Ουκρανίας-Ρωσίας είναι ενάντια στο ανθρώπινο είδος, το είδος μας, και παραβιάζει την βασική αρχή του ασήμου, έστω και αν δεν είναι επίσημος νόμος. Ας θυμηθούμε τι λέει. Ένα ρομπότ δεν επιτρέπεται να βλάψει άνθρωπο ή να επιτρέψει να πάθει κακό. Και ένα ρομπότ πρέπει να υπακούει στις εντολές των ανθρώπων. Τελική εκτίμηση: ένα ρομπότ που κινείται αθόρυβα, πλησιάζει τον άνθρωπο, δίνει τον στόχο του, δίνει ακριβώς τη θέση του για εξόντωση του με οποιοδήποτε τρόπο, τότε συμβάλλει στο θάνατο του ανθρώπου. Άρα, ναι, η χρήση ρομπότ με AI στην Ουκρανία έχει σηματοδοτήσει την αντίστροφη μέτρηση προς μια άγνωστη και επικίνδυνη κατεύθυνση. Εγγραφείτε σε έναν από τα σεμινάρια μας για να δείτε πώς να αποφεληθείτε από τη χρήση της τεχνολογίας.